Γεια σας φίλες και φίλοι, καλησπέρα σε όλες και όλους. Τα καλά χειμώνα και αυτά τα που ακούμε δεν τα λέμε σε αυτήν εδώ την εκπομπή, δεν μας αρέσει. Καλή συνέχεια του καλοκαιριού, γιατί μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και Σαββατοκύριακα και μην ξεχνάμε και το πιο σημαντικό, ότι πάρα πολλοί έτσι άνθρωποι, γενικότερα Έλληνες, ακόμα συνεχίζουν τις ωραίες τους διακοπές. Αχ, τι ωραία να ήμασταν κι εμείς, αλλά δεν πειράζει. Και αυτό το διάστημα που λείψαμε, μια χαρά περάσαμε, ξεκουραστήκαμε και εμείς σαν οι μπαταρίες. Εν πάση περιπτώσει, εκπομπή μπιπ μπιπ. Εκπομπή για το αυτοκίνητο και όχι μόνο, εδώ πέρα στη διαδικτυακή τηλεόραση του ζούγκλα.gr. Βασίλης Αρυμπαλίδης στα μικρόφωνα και στις κάμερες. Και ο Δημήτρης ο Δήμας έχει αυτά τα ωραία τα βίντεο κλιπ με τις μουσικές και τα κόλπα και τα έτσι και τα αλλιώς. Για να δούμε σήμερα τι καλά μας έχει. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε την εκπομπή με την κίνηση στους δρόμους. Πάμε να δούμε τι γίνεται αυτή την ώρα που μιλάμε, 4 και 13 πρώτα λεπτά, στην πλατεία Συντάγματος. Έτσι, δεν ξέρω αν σας έλειψε, αλλά αυτή είναι ζωντανή εικόνα από την πλατεία Συντάγματος. Τι ταξί είναι αυτά, τα περισσότερα ταξί. Μάλλον τα περισσότερα, οι περισσότεροι Έλληνες δεν έχουν Αθηναίοι. Αθηναίοι τώρα, εντάξει. Όσοι μένουν τέλος πάντων στην Αθήνα, Αθηναίοι λέγονται. Εν πάση περιπτώσει, δεν έχει και πάρα πολύ κίνηση στους δρόμους πέριξ της πλατείας Συντάγματος. Άμα θέλετε να κατεβείτε, γενικότερα θα έλεγα, αν θέλετε να κινηθείτε στους δρόμους της Αττικής, δεν θα συναντήσετε κανένα απολύτως πρόβλημα. Εκτός, εδώ να το τονίσω, και αν γίνονται κάποια έργα σε κάποιο οδικό δίκτυο, βλέπε παραδείγματος χάρη Νέα Ιωνία, κάτι έργα νομίζω κάνουν εκεί πέρα, ή αν πάρει καμιά φωτιά. Μια πολύ πολύ μικρή φωτιά είχαμε εκεί στα χόρτα της Εθνικής Οδού Αθηνών Λαμία στον Κηφισό, στην άνοδο. Εγώ ανέβαινα να σας πω την αλήθεια και είχε ένα πυροσβεστικό, την έζησαν πολύ μικρή φωτιά, αλλά δημιουργήθηκε ένα ψηλό μποτιλιάρισμα. Πάμε να δούμε στη λεωφόρο Κηφισίας τι γίνεται αυτή την ώρα που μιλάμε, για να έχουμε και την κάμερα από την λεωφόρο Κηφισίας στο ύψος της Φιλοθέης, στο ύψος του Κολεγίου. Έχει κίνηση ή δεν έχει κίνηση και στην άνοδο και στην κάθοδο, για να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Να τη ζωντανή εικόνα, φίλες και φίλοι. Τι βλέπουμε, ότι τα αυτοκίνητα τα οποία κυκλοφορούν είναι ελάχιστα και στην άνοδο και στην κάθοδο. Άνοδο, όπως βλέπουμε στις οθόνες μας αριστερά, είναι τα αυτοκίνητα που κινούνται προς τα βόρεια προάστια, Μαρούση, Κηφισιά και ούτω καθεξής. Η δεξιά πλευρά είναι τα οχήματα που κατευθύνονται προς την Αθήνα. Αφήνουμε και την λεωφόρο Κηφισίας και πάμε γρήγορα, γρήγορα. Πού? Στην Εθνική Οδό Αθηνών Λαμία, στο 17ο χιλιόμετρο, εδώ που βρίσκονται και τα γραφεία του ζούγκλα.gr και φυσικά τη διαδικτυακή τηλεόραση του ζούγκλα.gr. Για να δούμε ακριβώς απ' έξω τι γίνεται. Και θα έλεγα ούτε έρχονται ούτε φεύγουν οι Αθηναίοι. Ελάχιστα τα αυτοκίνητα τα οποία κυκλοφορούν. Βλέπετε σε ποιο ύψος είμαστε, στο ύψος λίγο πριν από την γέφυρα της Βάρη Μπόμπης. Αυτά και με την τρίτη κάμερα εδώ του ζούγκλα.gr. Πάμε γρήγορα, γρήγορα όμως, έτσι λίγο να χαλαρώσουμε, γιατί ακόμα καλοκαίρι έχουμε, 27 Αυγούστου φίλες και φίλοι, και χαλαρώνουμε με ένα πολύ γρήγορο βίντεο κλιπ. Τίποτα δεν θα έπρεπε να θες, οι ζωές μας διαφορετικές. Όμως όταν με κοιτάς, πάω όπου με πας. Τίποτα δεν φαίνεται σωστό, όμως την καρδιά μου ακολουθώ. Φίλα με μη σταματάς, πάω όπου με πας. Την καρδιά μου ακολουθώ κι όπου μας βγάλει. Κι αν χάθω χαλάλι ή μαγειριστό κεφάλι, η καρδιά μου εσένα θέλει, καμία άλλη. Μια ματιά σου καταστροφή φέρνει κι είναι μεγάλη. Κράτα με κοντά σου, με μαγεύσε ομορφιά σου. Στην αγκαλιά μου χάθηκες κι εγώ μες στην καρδιά σου. Γι' αυτό που μου ζητάς να μείνω μακριά σου. Αδυνατόν πάω που με πάνε τα φιλιά σου. Πάω που με πάνε τα φιλιά σου. Τίποτα δεν θα πρέπει να θες, οι ζωές μας διαφορετικές. Όμως όταν με κοιτάς, πάω όπου με πας. Τίποτα δεν φαίνεται σωστό, όμως την καρδιά μου ακολουθώ. Φίλα με μη σταματάς, πάω όπου με πας. Θέλω το μέλλον μου να γίνεις, δίπλα μου να μείνεις. Για σένα θα με πάντα εδώ και πάντα να μ' αφήνεις. Να σ' αγγίζω, απ' τα αρώμα σου θέλω να μεθύσω και να σβήσω. Φόβους σου όλους να μηδενίσω. Να το ζήσω. Τι είναι σίγουρο δεν το γνωρίζω, αλλά γνωρίζω πως η καρδιά μου λέει να συνεχίσω. Κι αν σ' αρέσω λίγο φίλα με, μη σταματάς. Κλείνω τα μάτια και πηγαίνω που με πας. Τίποτα δεν θα πρέπει να θες, οι ζωές μας διαφορετικές. Όμως όταν με κοιτάς, πάω όπου με πας. Ακολουθώ,
και πάω όπου με πάω. Και τι ζητάω, εσένα αγκαλιά να κρατάω και πάω όπου με πάω. Και τι ζητάω, στα μάτια να κοιτάς όταν φυλάω και πάω όπου με πάω. Και το ρισκάρω, πανιά ανοίγω μάθες σου σαλπάρω και πάω όπου με πάω. Και τι ζητάω, στα μάτια να κοιτάς όταν φυλάω και πάω. Στην καρδιά μου ακολουθώ. Φίλα με μη σταματάς. Πάω όπου με πας. Πάρα πολύ ωραίο τραγούδι, καλοκαιρινό. Έτσι μας ανεβάζει και λίγο την διάθεση. Και είμαι σίγουρος ότι το αυτοκίνητο το οποίο θα δούμε στη συνέχεια θα μας ανεβάσει ακόμα περισσότερο τη διάθεση. Ferrari 458 Speciale. Μια ειδική έκδοση της σκουντερία, φίλες και φίλοι. Τα άλογα, μα θα σου πω, 600 αλογάκια και κάτι είναι. Ο Θεός βοηθός, δείτε τώρα το βίντεο και θα καταλάβετε. Θα κλάψετε. Τυχεροί οι ιδιοκτήτες της Ferrari, αλλά λίγοι. Ξέρετε πόσα Ferrari πωλείται το χρόνο, κάθε χρόνο παγκοσμίως? Γύρω στις 7.000 μονάδες. Πω πω πω, 7.000 Ferrari, φίλες και φίλοι. Καινούρια κατασκευάζονται κάθε χρόνο και πωλούνται. Και η ζήτηση, να ξέρετε, είναι μεγάλη. Φέτος τα κέρδη της Ιταλικής αυτοκινομηχανίας ήταν τα περισσότερα από κάθε άλλη χρονιά. Αυτό τι σημαίνει? Ότι υπάρχει ζήτηση. Και εδώ βγαίνει το αφεντικό της Ferrari και λέει: ίσως στο μέλλον ανεβάσουμε και λίγο την τιμή της Ferrari, γιατί δεν θέλουν ποσότητα, θέλουν ποιότητα οι άνθρωποι της σκουντερία. Στο επόμενο τώρα βίντεο θα πάμε και το επόμενο βίντεο μας έρχεται από τη Nissan, φίλες και φίλοι, και ένα αυτοκίνητο, ένα θορυκτό 4x4, ένα θορυκτό SUV. Το οποίο το λέμε θορυκτό γιατί η Nissan Patrol, το θυμόσαστε αρκετοί, ίσως κάποιοι δεν το γνωρίζετε, ένα πολύ μεγάλο όχημα ελευθέρου χρόνου, ένα, μπορείτε να το πείτε, καθαρό με 4x4, εγώ θα έλεγα καθαρό με 4x4, γιατί έχει και απίστευτη ελκτική δύναμη. Και αν νομίζετε ότι αυτά που σας λέω είναι λόγια του αέρα, δείτε το βίντεο, να δείτε τι κάνει το Nissan το Patrol και θα καταλάβετε. Έλα τώρα, για να μην σας κρατάμε σε αγωνία, το δούμε. Το συγκεκριμένο το Nissan Patrol θα καταφέρει, ναι, θα καταφέρει και θα το δούμε κιόλας, να τραβήξει αυτό το λίγο έτσι μεγάλο κώδες αεροπλάνο. Τώρα πώς θα τα καταφέρει, μάλλον έχει πολύ καλή ελκτική δύναμη. Κάποιους τόνους, ρε παιδί μου, κάποιους τόνους.
Για να δούμε. Μάλλον θα έχει και καλό κοτσαδόρο, έτσι. Θα του έχουν κάνει καλή δουλειά εκεί πέρα, γιατί και ο κοτσαδόρος χρειάζεται. Τρέιλερ, δεν ξέρω, έχει καλό τρέιλερ. Α, δεν έχει τρέιλερ το αεροπλάνο, κοτσαδόρο μόνο. Μπράβο, μπράβο, τα κατάφερες. 170 τόνους, όπως είδατε και τη μεγάλη αφίσα. Ήταν εκεί το αεροπλάνο. Τώρα πώς τα κατάφερε, μπράβο, μωρέ. Καλό μου φαίνεται, καλό αυτοκινητάκι. Δηλαδή, αν θέλετε να τραβήξετε κάτι, είναι σίγουρο ότι θα τα καταφέρετε με το Nissan Patrol. Τώρα, σε ένα άλλο θέμα το οποίο είναι πάρα πολύ χρηστικό και είναι ένα θέμα που απασχολεί, νομίζω, και όλους τους οδηγούς. Τι είναι αυτό το θέμα? Οδηγούμε τη νύχτα. Το βράδυ, ρε παιδί μου. Και όπως και να το κάνεις, το καλύτερο που θα μπορούσαμε να κάνουμε σαν οδηγοί είναι να οδηγούμε τα φώτα, τα μεγάλα φώτα συνέχως ανοιχτά. Γιατί όταν βάζουμε τα μικρά δεν βλέπουμε, ρε παιδί μου, και πάρα πολύ μακριά. Τι γίνεται όμως? Έρχεται ο άλλος από απέναντι και αν τον τυφλώσουμε, κλείνουμε τα φώτα. Η ορατότητα τι γίνεται? Περιορίζεται. Έλα όμως που η Volvo έβγαλε ένα νέο σύστημα το οποίο τι κάνει? Έχεις μονίμως αναμένα τα μεγάλα φώτα. Και ως διαμαγείας, εσύ δεν κάνεις τίποτα, μόνιμα ανοιχτά τα έχεις, παιδί μου, ως διαμαγείας δεν τυφλώνουν τους απέναντι οδηγούς. Τώρα αν δεν το πιστεύετε, δείτε το βίντεο, γιατί αυτό είναι ένα σύστημα που διατίθεται ήδη στο ανανεωμένο Volvo S60, το οποίο είναι διαθέσιμο και στην ελληνική αγορά από τα μέσα του Ιουλίου. Δείτε το βίντεο. Active High Beam Control, έτσι λέγεται το συγκεκριμένο σύστημα, το οποίο είναι διαθέσιμο στο ανανεωμένο, στο facelift αν το θέλετε καλύτερα, Volvo S60, και όπως είδατε δεν καταφέρνει να αναγνωρίζει και τους πεζούς οι οποίοι ίσως κινούνται τη νύχτα, άρα δεν τους βλέπουμε. Έχει τη δυνατότητα να μην τυφλώνει το προπορευόμενο όχημα, ενώ εσείς έχετε ανοιχτά τα φώτα, είδατε πώς γίνεται η δουλειά. Και αφήνουμε αυτό το πολύ ωραίο σύστημα, το οποίο νομίζω ότι όσο νούπο και πολύ σύντομα σε κάνα 2-3 χρόνια όλα τα αυτοκίνητα το έχουν και ακόμα και στον στάνταρ εξοπλισμό. Πάμε να κλείσουμε την εκπομπή με ένα μοναδικό εκπληκτικό βίντεο, να συνεβάσω και λίγο τη διάθεση. Δριφτάροντας, πηγαίνοντας με το πλάι σε έναν πολύ έτσι διαστημικό δρόμο. Δείτε, απολαύστε και ονειρευτείτε. We'll be right back.
Πω πω, ωραία πήγαιναν με το πλάι. Τώρα σε ένα τέτοιο δρόμο με τον κρεμό από κάτω και ένα δρόμο 3-4 μέτρα, δεν ξέρω πόσοι θα μπορούσατε να το κάνετε, όση τρέλα και να έχετε. Και δείτε τώρα, άντε άλλο ένα βίντεο θα σας δείξω, γιατί δεν έχουμε και πολύ χρόνο στη διάθεσή μας, ένα λεπτό, από ένα ηλεκτρονικό παιχνίδι, είναι ένα game, Gran Turismo, αλλά δείτε γραφικά, δείτε ποιότητα, σαν οδηγής πραγματικού αυτοκίνητου. Απολαύστε. Ο Gran Turismo 6, είδατε πλάνα, είδατε εικόνες που πραγματικά δεν καταλαβαίνεις ότι αυτό το οποίο βλέπεις είναι ηλεκτρονικό παιχνίδι. Έλα όμως, για φαντάστε τώρα να έχεις μια ωραία τιμονιέρα, να έχεις ένα ωραίο κάτσμα και να νομίζεις ότι οδηγείς μια Ferrari. Έτσι, μια κάτι, ένα Viper, Dodge Viper. Πάρα πολύ ωραία αυτά. Όμως, με αυτά και με αυτά, φίλες και φίλοι, η εκπομπή Beep Beep έφτασε στο τέλος της. Βασίλης Αρεμπαλίδης, ήταν στα μικρόφωνα και στις κάμερες τηλεόρασης του zoogla.gr. Εσείς μείνετε εδώ συντονισμένοι, γιατί ακολουθεί η αθλητική ενημέρωση με την Κατερίνα Νίνιου. Να είστε όλοι καλά. Τα λέμε και πάλι την ερχόμενη Πέμπτη, λίγο μετά τις 4. Bye bye.